Γεια σας, ChrisJI13 εδώ και σήμερα παίζουμε Rocket League με τον Andrea Gamer και βάζουμε πράγματα. Έτοιμος, εγώ έτοιμος είμαι. Θα παίξουμε ένα V1. Όχι. Όπα, πώς το κάνεις αυτό? Πάτα κύκλο. Πώς το κάνεις αυτό στο τέτοιο? Πήγαινε εδώ. Αρχή πήγαινε εδώ. Ωραία, ωραία, μισό. Πώς το κάνεις αυτό? Φτιάξ' το μου εσύ, πώς το κάνεις. Πώς το κάνεις έτσι? Έτσι το θες πώς θέλεις. Όπως το δικό σου. Και εδώ πάλι μαύρο. Πρέπει να αλλάξω εδώ το δικό μου να μην έχουμε όλα εδώ. Πάμε. Πάτα κύκλο. Ωραία, λοιπόν, θα βάλω εγώ να παίξω. Λοιπόν, Κοίτα. βάλε casual. Όχι season, αντίπαλοι. Αντίπαλα παίξουμε. Θα σε παίζεις και εσύ από ό,τι κατάλαβα. Ναι, αυτό είμαστε στο πάρτι. Πάμε. Wasteland. Λοιπόν, Ωραία, να δούμε και... Α, εγώ είμαι αυτός με την κρίση. Σήμερα. μπερδεύομαι εγώ. Όπα, πες με και online. Μπερδεύομαι, έπαιζα πάντα την πλευρά που είσαι. Όχι. Φάγαμε και γκολ. Δεν πειράζει. Μπερδεύομαι. Κοιτά την κάμερά σου. Ρε! Φάγαμε κι άλλο τώρα. Συγγνώμη. Αυτή είναι ρε! Πω, παίζει. Σαν το Mr. Beast θα να κάνω. Τρέξε γρήγορα, πάτα τούρμπο απλώς. Ρε! Ρε, φουλ γρήγορα, παλιά τους προλάβαμε. Τώρα παίζουμε online, γι' αυτό εσύ έβαλες season. Online season. Ναι, συνέχεια αυτό παίζω. Δεν παίζω online, για να είναι πιο εύκολο. Φυσικά δεν παίζω καν online ποτέ. Με 3 ώρες τηλεφωνιστή. Θα τα παίξουμε και τρίτο βίντεο μετά. Α, για δεν ξέρω τι θα κάνουμε αυτές τις μέρες με τον Andrea Gamer για βίντεο. Στο κανάλι μου Οπότε θα δούμε τι θα μας βγει. Τι μας Οπότε χωράει. να περιμένετε όμως σύντομα βίντεο, πολύ σύντομα. Πάμε Δηλαδή, στο Σαββατοκύριακο. αυτό το Σαββατοκύριακο Μπορεί και το είμαστε άλλο. full μες στα βίντεο. Γιατί έχουμε πήγαινε σχολείο και μετά έχουμε τελειώσει η ώρα. Οπότε δεν υπάρχει λόγο όταν παίξουμε. Κάτσετε παίξτε όλη μέρα μου. Ναι, αυτό. Πάρτε μπάλα! Όχι! Ω! Τι έπιασε ο άλλος! Το φάγαμε όμως. Πρέπει να το να βάλουμε πηγόντως. Ω, Χρήστο. Από πίσω σίγουρα. Με τρακέρνα αυτό, θέλουμε μπιφ. Όχι! Δεύτερο μπίστ. Έλα, δεν πάνε καν οι ομάδες, είμαστε 2 άτομα. Άσε με μένα να πάω. Εγώ ήμουν στην Έλα! Εγώ είμαι στην ευθεία, εγώ ήμουν ακριβώς. Εγώ Α, ναι, ρε, κοιτούσα την κάμερα, σου πω, μπερδεύομαι. Ποιος το έβαλε? Εγώ τα απέκρουσα. Αυτό πήγε προς τους άλλους, εγώ το σου παρά. Αυτό μπερδεύτηκα. Έκανα κοντρόλ. Θες να δοκιμάσουμε Χρήστο μετά να χωρίσουμε την οθόνη. Όχι. Στο Fortnite. Ναι, να ξέρετε, Fortnite θα κάνουμε πολύ. Ειδικά Είναι το μαζί. πιο λατρεμένο. Παιχνίδι για μας. Πάλι στο κανάλι μου, παιδιά, έρχονται και Spider-Man 2. Το είπα και στο προηγούμενο βίντεο του ChrisJI13. Αλλά ναι, αφού πιστεύω θα σας αρέσει πολύ.
Να ξέρετε, εγώ είμαι δεξιά εικόνα. Ω, τι απέκρουσε! Τρέξε. Τον έκανα μπουμ και τον σκότωσα και έβαλε γκολ. Με αυτός έπαιξα και προχθές, πότε. Πες. Ήμουν ακριβώς στη μέση. Κάνεις και συντρίφτη με το τετράγωνο. Έλα, σούταρε το ρε παιδί μου. Έλα, με σκότωσαν. Μπουμ έκανα. Χρήστο, κάνεις και συντρίφτη με το τετράγωνο. Όχι. Εγώ κάνω για να πιο ωραία, κοιτά. Το πάω εγώ. Το βάλω. Όχι. Πάρτε μπάλα. Το φάγαμε. Ξεφτύλες 6-0. Έλα! Ω, ξεφτύλες είμαστε. Πώς χάσαμε. 6-0. Καλά, πες με legendary. Μπερδεύομαι πάλι, κοιτάω αλλού. Μπερδεύομαι, κοιτάω την κάμερα σου. Τραγουδάω στο Spider-Man έτσι. Εντάξει, μάλλον μένα. Ουι, όχι ξεφτύλες, ζήτω, δεν βγήκαμε ξεφτύλες. Λέξε την δεξιά ενός και 6-0, το παρακάνω. Είμαι ακριβώς στη μέση. Ω, σκότωσε αυτό που με σκότωσε. Αυτό γκολ έβαλαν. Είμαι ακριβώς στη μέση. Εγώ είμαι. Μπερδεύεσαι με τις κάμερες. Ναι ρε φίλε. Να βάλω και αυτό γκολ. Έλα ρε φίλε με αυτό το τρακάρισμα. Ποιος έκανε τη σεντράρα αυτή, Χρήστο τρέξε. Τράβω μέσα σέντρα. Πάρε μπάλα. Δεν πειράζει, και αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και μια εγγραφή. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.